Οι κένταβροι είναι από τα πιο γνωστά μυθικά πλάσματα της αρχαιότητας. Η φήμη τους ωστόσο δεν ήταν καθόλου καλή, καθώς αυτά τα πλάσματα είχαν συνδέσει το όνομά τους με το ποτό και τις καταστροφές. Υπήρχε όμως ένας κένταβρος, ο οποίος ήταν πολύ διαφορετικός από τους άλλους. Ένας κένταβρος που δεν είχε σκοπό να αδικήσει, να καταστρέψει, αλλά να ωφελήσει και να εκπαιδεύσει. Αυτός ήταν ο θρυλικός κένταβρος Χείρον, ο διασημότερος όλων των κεντάβρων και ο εκπαιδευτής σχεδόν όλων των ηρώων της ελληνικής μυθολογίας. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα δούμε τα σημαντικότερα πράγματα που αφορούν το Χείρονα, αλλά πριν ξεκινήσουμε, αν σας αρέσουν βίντεο που αφορούν την αρχαία Ελλάδα και θέλετε να στηρίξετε την προσπάθεια που κάνω εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Έτσι με βοηθάτε εντελώς δωρεάν να συνεχίσω να φτιάχνω βίντεο για εσάς. Ο Χείρον, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, διέφερε πολύ από τους υπόλοιπους κεντάβρους και καταρχήν διέφερε ως προς την καταγωγή. Όλοι οι υπόλοιποι κένταβροι είχαν κοινή καταγωγή, καθώς πατέρας τους ήταν ο Ιξίων, ένας βασιλιάς ο οποίος είχε υποσχεθεί κάποια δώρα στον πεθερό του, αλλά αθέτησε την υπόσχεσή του. Ως αντίπεινα ο πεθερός του είχε πάρει κάποια από τα άλογα του Ιξίωνος και εκείνος, ενοχλημένος από αυτή την πράξη, τον προσκάλεσε στο παλάτι του και τον έσπρωξε στη φωτιά για να καεί. Φυσικά μια τέτοια πράξη αποτέλεσε τεράστια ύβρι στο θεσμό της φιλοξενίας και ο Δίας, ο οποίος ήταν πρεσβευτής της φιλοξενίας, δεν μπορούσε να την αφήσει ατιμόρυτη. Ο Ιξίων ωστόσο ισχυρίστηκε ότι είχε μετανοήσει και παρακάλεσε για συγχώρεση, και έτσι ο Δίας αποφάσισε να του δώσει μια ευκαιρία και εκτός αυτού τον προσκάλεσε να μείνει για λίγο στον Όλυμπο μαζί με τους υπόλοιπους Ολύμπιους. Κατά τη διάρκεια όμως της παραμονής του Ιξίων στον Όλυμπο, ο Δίας παρατήρησε ότι ο Ιξίων γλυκοκοίταζε την Ήρα. Για να σιγουρευτεί για τις προθέσεις του Ιξίωνος, τον έθεσε σε μία δοκιμασία. Έδωσε τη μορφή της Ήρας σε ένα σύννεφο, το οποίο ονομάστηκε Νεφέλη, και περίμενε αν ο Ιξίων το προσεγγίσει με πονηρό σκοπό. Ο Ιξίων το έκανε και έτσι από αυτή την απαγορευμένη και παράξενη ένωση προήλθαν οι κένταβροι. Η τιμωρία που υπέστη ο Ιξίων για το γεγονός ότι τόλμησε να ποθήσει τη βασίλισσα του Ολύμπου ήταν μία από τις χειρότερες σε όλη την αρχαιότητα. Ο Δίας διέταξε τον Ερμή να πάρει τον Ιξίωνα και να τον τοποθετήσει στα τάρταρα, να τον δέσει με φίδια σε ένα φλεγόμενο τροχό, ο οποίος θα γύριζε αιώνια. Ο τροχός αυτός έκτοτε γυρίζει ασταμάτητα, καθώς σταμάτησε μόνο μία φορά από το γλυκό ήχο της λύρας του Ορφέα όταν είχε κατέβει στον κάτω κόσμο. Όσον αφορά τον Χείρονα τώρα, αυτός ήταν γιος του Τιτάνα Κρόνου και της νύφης Φιλήρας. Ο Κρόνος, για να μην γίνει αντιληπτός από τη γυναίκα του τη Ρέα, πήρε τη μορφή ενός αλόγου για να ζευγαρώσει με τη Φιλήρα. Φυσικά αυτό το κληρονόμησε και ο γιος του ο Δίας, καθώς σε πολλούς μύθους πήρε διάφορες μορφές και να ζευγαρώσει με κάποιες γυναίκες. Έτσι εξηγείται και η μορφή του Χείρονος, ο οποίος από τη μέση και πάνω είχε ανθρώπινα χαρακτηριστικά, αλλά από τη μέση και κάτω είχε σώμα αλόγου. Η Φιλήρα όμως, μόλις έφερε στον κόσμο το Χείρονα, τον εγκατέλειψε αμέσως από το σοκ το οποίο είχε υποστεί μόλις τον αντίκρισε. Τον Χείρονα από εδώ και πέρα θα τον αναλάβει ο Απόλλων και η Άρτεμις, οι οποίοι του δίδαξαν όλα αυτά για τα οποία θα γινόταν γνωστός τα επόμενα χρόνια. Ο Χείρον διδάχτηκε την τέχνη της μουσικής, της μαντικής και του κυνηγιού, ειδικεύτηκε σε βότανα και μπορούσε να γιατρέψει οποιαδήποτε πληγή και οποιοδήποτε τραύμα, ή για να είμαστε πιο ακριβείς, σχεδόν οποιοδήποτε τραύμα, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Έχοντας λάβει λοιπόν όλες αυτές τις γνώσεις, ο Χείρον κατάφερε να μετατρέψει το Πήλιο σε ένα τεράστιο κέντρο εκπαίδευσης ανθρώπων, οι οποίοι επρόκειτο να μείνουν για πάντα στην ιστορία. Κοντά στο Χείρονα μαθήτευσαν πολλοί σπουδαίοι ήρωες, όπως ο θρυλικός Ηρακλής, ο οποίος έμαθε να χειρίζεται με επιδεξιότητα το τόξο, το οποίο το βοήθησε αργότερα να επιτελέσει πολλούς από τους άθλους του. Ο Ιάσον, ο αρχηγός της περίφημης αργοναυτικής εκστρατείας που οδήγησε τους αργοναύτες από την Ιολκό στην Κολχίδα για να πάρουν το χρυσό μαλλοδέρας. Ο Ασκληπιός, ο γιος του Απόλλωνος, ο οποίος κοντά στο Χείρον έμαθε τα πάντα για τα θεραπευτικά βότανα και άσκησε την ιατρική σε τέτοιο βαθμό ώστε μπορούσε να γιατρέψει τον οποιονδήποτε. Άλλες διηγήσεις αναφέρουν ως μαθητή του Χείρονος και το Θησέα, το μεγαλύτερο ήρωα της Αθήνας, αλλά και το Διομήδη, το βασιλιά του Άργους. Κοντά στο Χείρονα μαθήτευσε επίσης ο Ακτέων, ένας από τους ικανότερους κυνηγούς της αρχαιότητας,
που κατά λάθος είδε την Αρτέμιδα να κάνει μπάνιο και εκείνη το μεταμόρφωσε σε ελάφι για να τον κατασπαράξουν τα ίδια του τα κυνηγητικά σκυλιά. Φυσικά από αυτή τη λίστα δεν θα μπορούσε να λείπει ο θρυλικός Αχιλλέας, ο οποίος αν δεν υπήρχε ο Χείρον ίσως να μην είχε γεννηθεί καν. Αυτό γιατί ο Χείρον βοήθησε τον πατέρα του Αχιλλέα, τον Πηλαία, να κερδίσει τη Θέτιδα με την περίφημη χειρόνιο λαβή. Μια νύχτα ο Πηλέας είδε τη Θέτιδα να χορεύει κάτω από το φως του φεγγαριού. Την ερωτεύτηκε αμέσως και θέλησε να την κάνει δική του. Για ένα θνητό όμως ήταν πολύ δύσκολο να κατακτήσει μια θεότητα σαν τη Θέτιδα και έτσι ο Πηλέας, ο οποίος ήταν φίλος με τον Χείρονα, ζήτησε τη βοήθειά του. Ο Χείρον τον προειδοποίησε ότι η Θέτης μπορούσε να πάρει διάφορες μορφές. Μόλις ο Πηλέας θα επιχειρούσε να την αγκαλιάσει, εκείνη θα έπαιρνε όλες τις μορφές για να ξεφύγει από τα χέρια του. Ο Χείρον όμως του είπε ότι αν χρησιμοποιούσε τη συγκεκριμένη λαβή και δεν άφηνε τη Θέτιδα να τη σπάσει με καμία από τις μορφές που θα έπαιρνε, θα γινόταν δική του. Ο Πηλέας πράγματι τα κατάφερε και έτσι από τότε η χειρόνιος λαβή έγινε σύμβολο νίκης και ενότητας για όλους τους Έλληνες. Όπως καταλαβαίνουμε λοιπόν, η προσφορά του Χείρονος στην ανάδειξη πολλών και σπουδαίων ηρώων είναι τεράστια, αλλά παρόλα αυτά ο κένταυρος αυτός δεν είχε καλό τέλος. Ένας από τους μαθητές του Χείρονος, ο θρυλικός Ηρακλής, είναι ο υπέτειος για το θάνατό του, παρότι ο ίδιος δεν είχε καμία τέτοια πρόθεση. Ο ήρωας, στα πλαίσια του άθλου του να πιάσει το φοβερό ερημάθιο κάπρο, βρέθηκε στο Πήλιο και φιλοξενήθηκε από τον κένταυρο Φόλο στη σπηλιά του. Καθώς ήταν έτοιμοι να γευματίσουν, ο Ηρακλής ζήτησε από το Φόλο να ανοίξει ένα κρασί για να συνοδεύσει το γεύμα του. Κατά μία εκδοχή, ο ίδιος ο Διόνυσος είχε φτιάξει αυτό το κρασί και κατά μία άλλη εκδοχή το είχε δώσει ο Απόλλων στο Φόλο. Το άρωμα όμως από αυτό το κρασί ήταν τόσο έντονο που προσέλκυσε κατευθείαν όλους τους υπόλοιπους κεντάβρους από τις σπηλιές τους. Κατακυριευμένοι από μανία, οι κένταβροι δεν σταματούσαν μπροστά σε τίποτα προκειμένου να αποκτήσουν το κρασί και έτσι ο Ηρακλής για να αμυνθεί αλλά και για να προστατέψει τους φίλους του άρχισε να ρίχνει τα βέλη του εναντίον τους. Μέσα στον πανικό όμως ένα από τα βέλη του Ηρακλή, που φυσικά ήταν βουτυγμένο στο δηλητηριασμένο αίμα της Λερναίας Ύδρας, χτύπησε το Χείρονα. Το χειρότερο για τον κένταυρο δεν ήταν ότι δεν μπορούσε, όσο και αν προσπάθησε να γιατρέψει το ίδιο του το τραύμα, αλλά ότι λόγω της καταγωγής του ήταν αθάνατος και έτσι δεν μπορούσε να πεθάνει, αλλά θα υπέφερε αιώνια από τον πόνο του τραύματος. Σε αυτό το σημείο υπάρχουν δύο εκδοχές. Η μία από αυτές αναφέρει ότι ο Χείρον παρακάλεσε τον Άδη να τον δεχτεί στο βασίλειό του και έτσι έφυγε από αυτόν τον κόσμο. Μία άλλη εκδοχή όμως λέει ότι ο Ηρακλής σκέφτηκε το εξής σχέδιο. Ο Δίας είχε αλυσοδέσει τον Τιτάνα Προμηθέα στον Κάφκασο επειδή πήρε τη φωτιά από τον Όλυμπο και την έδωσε στους ανθρώπους. Ο Ηρακλής πρότεινε στο Δία να ελευθερώσει τον Προμηθέα και σε αντάλλαγμα να πάρει την αθανασία του Χείρονος, κάνοντας έτσι μια χάρη υποτίθεται στον ετεροθαλή αδερφό του. Ο Δίας συμφώνησε και έτσι βοήθησε το Χείρονα να απαλλαγεί από το μαρτύριό του. Όταν ο κένταυρος άφησε την τελευταία του πνοή, ο Δίας του έδωσε μια θέση ανάμεσα στα άστρα και έτσι δημιουργήθηκε ο γνωστός αστερισμός του Τοξότη, προς τιμή δηλαδή του θρυλικού κεντάβρου. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like για το Χείρονα και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Να είστε όλοι καλά.